Απολαυστικός ήταν ο Πας Γιάννηνα που συνέτριψε 8-1 την Καλιθέα. Ο Ριμόλντι έσυρε το χορό των γκολ στις ζωσιμάδες στο 7ο λεπτό. Πριν προλάβουν οι φιλοξενούμενοι να συνέλθουν από το πρώτο σοκ, ακολούθησαν άλλα 4 γκολ σε διάστημα 10 λεπτών. Ο Σολάκης διπλασίασε τα τέρματα του Άγιαξ της Υπήρου στο 10 και ο Λουτσιάνο πέτυχε το 3-0 στο 12ο λεπτό με αριστουργηματικό γκολ. Η ομάδα του Όγιος συνέχισε στον ίδιο καταιγιστικό ρυθμό. Στο 14 ήταν η σειρά του Μιχαλόπουλου να σκοράρει μετά από όμορφο συνδυασμό και αριστερό σουτ. 5 λεπτά αργότερα ο Σολάκης σημείωσε το 5-0 με το δεύτερο προσωπικό του γκολ. Ο Σαϊτιώτης έβαλε το όνομά του στον πίνακα των σκόρερ στο 28 κάνοντας το 6-0 και ολοκλήρωσε την παράσταση των παικτών του Άγιαξ για το πρώτο ημίχρονο. Στο 50ο λεπτό ο Σολάκης πέτυχε hat-trick ανεβάζοντας το δείκτη του σκορ στο 7-0. Ο διεθνής με την εθνική νέων Μαρουκάκης σημείωσε τον γκολ της τιμής για την Καλιθέα στο 70ο λεπτό, αλλά οι γηπεδούχοι μίλησαν τελευταίοι, πανηγυρίζοντας αφενός το τελικό 8-1 με τον γκολ του Μιχαήλ, αφετέρου τη 10η νίκη σε εισάριθμα παιχνίδια στο γήπεδό τους. Y uno no se siente del todo bien, ¿no? Και η αλήθεια είναι δεν αισθανόμαστε και τόσο καλά. Porque obvio que hemos estado muchas veces en el lugar del rival, en este caso. Και εμείς ήμασταν στη θέση του αντιπάλου κάποιες φορές. Y hemos recibido muchos goles en otras oportunidades dirigiendo otros clubes. Πολλά γκολ. Δεν εννοώ φυσικά εδώ, σε άλλες ομάδες που ήμουνα. Παρά μόνο ότι τη μεγάλη ντροπή αυτό που έγινε σήμερα εκ μέρους μας, η εμφάνισή μας, η διάθεσή μας, η θέλησή μας να αντισταθούμε στον Πας Γιάννηνα ήταν ίσον 0, άρα είναι ντροπιαστική αυτή η εμφάνιση σημερινή.